Πάτα, τραβάει, έλα. Άντε ρε. Και άνοιξε τα πόδια. Πάρε τα πόδια, ρε μαλάκα, πέρα μου τα πόδια. Έπεσε. Τραβατώνα. Δυνατά. Έπεσε μαλάκι σαν. Έλα, πάλι. Έλα. Το μαλάκα μου πήγε και κάτσε. Κάτσε εκεί. Με το κινητό τράβα κιόλας. Το σταμάτησες. Όχι. Έλα, τράβα. Έλα. Τα χέρια. Ρουφάτε πούστιδες. Όχι πάλι εσύ. Τι μαλάκα, άντε μαλάκα, κάτσε κάτω μαλάκα. Άντε. Λάχει ρε πούστη. Όχι πολλά. Τρίκο, έλα πάνω, τρίκο. Άντε, να κάνεις μαλακίες στο αρκομπούλο. Άντε ρε. Πείτε. Τραβάνε ρε. Τραβάμε. Μαλάκα, Τραβάει. Άντε. Άντε, Νικόλα. Μην έχει κανένας τέτοιο αναγνώστηκε με σχέση. Άντε ρε. Κρατά τις ίδιες, δεν έχει κανένας. Έλα ρε, πείτε δυο-τρία. Άντε. Ρε, κοίτα, έλα στήσουμε. Όλα θα πάμε. Αυτά μετά τα στέλνετε. Τελείωνε. Και δεν μπορείς να πας πιο πέρα, σταματάς εκεί πέρα. Πιο μεγάλη. Πώς να ρε, σπίτι του τηλεφώνου. Γιατί έχει ήλιος. Κάτσε. Έλα, εγώ θέλω να... Το Βασίλη μου Μένετε προσανατολισμένος. Έλα, ένας άλλος. Έλα να πίνω, Τρέχουμε τώρα. Ο Νικόλας. Δράκουλης, εντάξει, Δράκουλης. Πάει το πέδος. Άντε. Όλα θα το κάνει επάγγελμα. Άντε να τρέχω πίσω από το πλάνο. Τώρα πάτε στο πάλο, δεν θα σε εγώ. Σκύψε μόλις τώρα πίνει. Τι λες ρε. Έλα τώρα μαλάκα. Έλα χοντρέ πες το. Έλα μαλάκα σου λάκωσες ένα εμέλα. Άντε ρε, θα το αποφασίσετε. Τι μαλάκα γράμματε. Μεγάλη. Έλα. Φύγε. Από εκεί. Μαμά. Έλα. Θα κάτω εγώ εδώ πέρα μαλάκα. Άμα κάνεις τα μαλάκα στα μάτια Τι κάνω εγώ, κάτσω. Αχάτε. Και πιάστηκε το χέρι μου. Τράβα. Μην τα ζουμάς. Εντάξει, πολλά, Έλα ρε Παπαδόπουλο. Τσίλιες κρατάτε. Έλα ρε
Γεια σου, Αντρέα. Γεια! Κάτι που δεν τραγωδί τώρα. Μετά τι έκανε. Θα βαρύνεις και δεν κάνει. Θα βαρύνεις και δεν κάνει. Πάνω! Ω, πέσει και ο Κούτουκας. Δεν πει. Πέσει και ο Κούτουκας τώρα. Έκανες, μίλησε. Έλα Βασίλη. Κατάλαβα πήγες από την άλλη καλά σωρή. Τι να κάνω, πρέπει να έχω γενικό. Γιατί είσαι, ασύλια βάλε. Έλα. Παιδιά, δεν με βολεύει η κάμερα. Εγώ θα δώσω. Βολεύτηκες εσύ εκεί, Δημήτρη, Του άρεσε. Ρε, πιο μακριά τραβάτε. Ρε, σε πιάτε όλα, Δεν φαίνεστε ρε καλά από μακριά. Δεν φαίνονται από μακριά τα Τι πρώτα. κάνετε, το τι τα βλέπεις αυτά τα από πάνω. Μια χαρά φαίνονται πως κάσου. Βάλτε σάντουιτσα και Χοντρεύει κλάσεις. Σηκωθείτε. Όχι ο Βασίλης εδώ, θα πηδήσει και να σταματήσει εδώ. Αχ, παιδιά, πιάσε και το χέρι μου. Ποιος αναλαμβάνει. Πήρε μα πάρει καλό. Άντε ρε. Στράβα. Πάρε πιο εκεί, πάτε λίγο πιο πίσω, να πηδήξετε καλά, παιδιά. Πιο πίσω ελάτε. Κάτσε, να βλέπω. Κάποιος. Ούτε κλάσsi κάνει. Έλα κουτ, έρχεται. Άλλος. Άλλος. Αντρέα, φύγε. Δεν ξέρω, το βοήθηκες. Γεια. Η Ειρήνη, η Μαρία, η Βίκη, η Γαριφαλίτσα, η Καλομήρα, Μαρία και Λαμία. και η Χριστίνα, και η Κατερίνα, ο Βασίλης, ο Ανδρέας, η Νικολέτα. Ποια και δεν τα έχω, μην κοπανάς. Το δικό σου κοπάνησες. Ελάτε, άντε ρε, άντε. Άντε, τι να κάνεις. Άντε ρε Βίκη, πιάσει και το χέρι μου. Σταμάτα το μαθές, ρε.